Είσαι πολύ όμορφο αγόρι. Όλα τα κορίτσια θα θέλουν να σε παντρευτούν. Καταλαβαίνεις όλα όσα σου λέω. Μαθαίνεις γρήγορα. Σπίρτο μου εσύ. Τα ρουφάς όλα σαν σφουγγάρι. Σου έχει πει ποτέ ο Άθος ότι ήταν κάποτε παντρεμένος? Το όνομά της ήταν Ελένη. Ήταν μαζί μονάχα 5 χρόνια όταν εκείνη πέθανε. Όχι, δεν μου το έχει πει. Στα λέω όλα αυτά, Ιάκωβε. Μόνο και μόνο για να ξέρεις ότι και ο Άθος έχει περάσει πολλά. Είναι πολύ δυνατός σε πολλά πράγματα. Αλλά ίσως χρειαστεί καμιά φορά να το φροντίσεις κι εσύ όπως σε φροντίζει εκείνος. Καταλαβαίνεις?